Βρισκόμαστε σε S2000 compressor, 380 άλογα τροχό, δυναμομετρημένο και απλά απολαύστε. Παλάγια. Φωτιά και λάβρα, φίλε. Φωτιά και λάβρα. Καλό είναι, καλό είναι. Καλούτσικο είναι. Δεν θα το έλεγα καλούτσικο, φιλαράκι. Θα έλεγα ότι δεν ισιώνει πουθενά. Παναγιά. Οπότε φίλε, πολύ δύναμη. Πώς το βλέπεις, Βαγγελάκη? Φιλαράκι, αρρώστια τα μάξι σου. Δεν υπάρχει.